Το πιλωτικό πρόγραμμα ανακύκλωσης συσκευασιών φυτοφαρμάκων προωθεί ο Δήμος Κιλελέρ, προχωρώντας σήμερα σε εθελοντική αποκομιδή στην Χάλκη της Λάρισσας. Αρκετοί ήταν οι αγρότες που ανταποκρίθηκαν μετά και από συνεχείς ενημερώσεις από την πλευρά των διοργανωτών. Τέλος, στην ανεξέλεγκτη απόθεση των χρησιμοποιημένων συσκευασιών φυτοφαρμάκων που αποτελούν τοξικές βόμβες για το περιβάλλον, επιχειρεί να βάλει ο Δήμος Κιλελέρ, αναλαμβάνοντας πρωτοβουλία για την ανακύκλωσή τους, πριν ακόμη η διαδικασία αυτή καταστεί υποχρεωτική για τους παραγωγούς. Στο πλαίσιο του πιλωτικού προγράμματος ανακύκλωσης που εφαρμόζει η Δημοτική Αρχή Κιλελέρ σε συνεργασία με τον Ελληνικό Συνδεσμό Φυτοπροστασίας, την Ελληνική Εταιρεία Αξιοποίησης Ανακύκλωσης, το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο και το Γεωπονικό Σύλλογο, όπως και τους αγρότες της περιοχής, ήδη πραγματοποιήθηκε σήμερα στη Χάλκη Λάρισσας συλλογή συσκευασιών με ειδικό απορριμματοφόρο όχημα για την αποκομιδή τους. Τα πάντα συμβάλλουν έτσι ώστε το περιβάλλον μας να κρατηθεί σε ένα τέτοιο επίπεδο που να μην δημιουργεί προβλήματα στον άνθρωπο. Και ο αέρας και το νερό και το χώμα, έτσι, και οτιδήποτε έρχεται σε επαφή, είτε εισπνέεται, είτε τρώγεται, είτε ακουμπάμε, είτε οτιδήποτε, παίζουν ρόλο στην υγεία των ανθρώπων. Αλλά και να σας πω κάτι άλλο, και στην καλαισθησία, να πάψουμε να βλέπουμε στα ρέματα και στα χαντάκια και στους δρόμους, έτσι, χώρους που να έχουν μετατραπεί σε χωματερές λόγω της αδιαφορίας ή της ανευθυνότητας. Είναι πολύ αισιόδοξο το μήνυμα. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη από το ξεκίνημα το οποίο γίνεται. Καθυστερήσαμε να ξεκινήσουμε κιόλας σε σχέση με την περίοδο την γεωργική. Ξεκινήσαμε κάπου στα μέσα προς τέλος Μάη. Του χρόνου που θα συνεχιστεί το πιλωτικό στην περιοχή θα είμαστε πολύ πιο νωρίς, θα επαναλάβουμε τις εκπαιδεύσεις και πιστεύω πραγματικά ότι θα επεκταθεί ακόμη περισσότερο η απήχηση και θα αυξηθεί κατά πολύ η συμμετοχή. Οι συσκευασίες παραδίδονται αφού ξεπληθούν καλά από τους αγρότες μέσα σε ειδικές διαφανείς σακούλες, τις οποίες οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να προμηθεύονται από γεωτεχνικούς του Δήμου στο παλαιό Δημαρχείο Νίκαιας, αλλά και τους επαγγελματίες γεωπόνους που δραστηριοποιούνται στην ευρύτερη περιοχή. Στους εθελοντές χορηγείται ειδικό πιστοποιητικό για την ανακύκλωση των συσκευασιών φυτοφαρμάκων, ενώ κάθε σακούλα αντιστοιχεί σε ένα μοναδικό παραγωγό, αφού αναγράφει τα στοιχεία του, ώστε να υπάρχει χνηλασιμότητα των συσκευασιών. Η καθαρότητα των κενών συσκευασιών, που είναι απαραίτητη για να καταστούν ανακυκλώσιμες, ελέγχεται μακροσκοπικά από γεωπόνους μέλη του Γεωπονικού Συλλόγου Λάρισσας κατά την παραλαβή στα σημεία συγκέντρωσης. Από την πρώτη στιγμή ξέραμε ότι ως εθελοντικό είναι δύσκολο. Στόχος μας είναι να καταγράψουμε τα προβλήματα, τις αδυναμίες του συστήματος, έτσι ώστε το 15, πιθανόν 16, που θα είναι υποχρεωτικό αυτό για τους παραγωγούς, τουλάχιστον τους δικούς μας αγρότες του Δήμου Κιλελέρ, να τους παραδώσουμε έτοιμους, έτσι ώστε να το κάνουν από μόνοι τους, χωρίς να είναι υποχρεωμένοι να τρέχουν πίσω από κάποιες άλλες διαδικασίες. Όλο το χειμώνα έγιναν 56 συναντήσεις σε όλα τα χωριά για να γίνει ενημέρωση και να πιστούν οι παραγωγοί να συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα. Και συνέχεια στους εθελοντές πάλι γεωτεχνικούς που συμμετέχουν στην συλλογή των κενών συσκευασίας, διαλέγοντας εδώ και επιβλέποντας τη διαδικασία για να δούμε αν κάποια από αυτά που μας φέρουν οι φίλοι αγρότες είναι προς ανακύκλωση ή όχι. Πρόθεση του Δήμου Κιλελέρ είναι το πρόγραμμα ανακύκλωση να συνεχιστεί καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, με τη συγκέντρωση και αποκομιδή των συσκευασιών 3 με 4 φορές ετησίως στο τέλος των μεγάλων καλλιεργητικών περιόδων.